μεταξύ από τη χαράξη που θα πει του, τα παιδιά αυτή τη στιγμή, τα περισσότερα δημοτικά, ήδη έχουν αυτή την κατανόηση. Οι συνελεύσεις τάξεων πλέον μπορούν να βοηθήσουν πάρα πολύ τα ίδια τα παιδιά να οριοθετήσουν. Λοιπόν, Αλέξη, δεν μπορεί άλλος δικιά μου στην τάξη να γίνει αυτό το πράγμα. Είναι ο καθηγητής σε μια γωνιά, υπάρχει ο δάσκαλος, υπάρχει μια εξήγηση και τα παιδιά αναλαμβάνουν σύμφωνα με τη συμφωνία, δηλαδή το προβλήματά τους. Η συνεργατική μάθηση δεν θα πω σε λεπτομέρειες, αλλά θεωρείται η πιο ενδεδειγμένη διαδικασία μάθησης για την αποφυγή της βίας στα σχολεία. Πρακτικά να σας πω ότι είναι ο τρόπος διδασκαλίας όπου οργανώνονται οι μαθητές σε ομαδούλες, αλλά προσέξτε λίγο κάτι, εκπροσωπούνται όμως ακόμα ατομικά. Δηλαδή, ο δάσκαλος βάζει αυτά τα 5 πετάκια να βρουν λέξεις από το λεξικό, που να σχετίζονται με τη λέξη βουνό, ας το πούμε. Αλλά ο κάθε ένας σε αυτή την ομάδα είναι ατομικά υπόλογος να απαντήσει μετά και να ξέρει την απάντηση. Και βέβαια υπάρχουν διάφορα παιχνίδια που μπορεί να κάνετε, αλλά τι γίνεται στην ουσία. Στην ουσία εκπαιδεύονται τα παιδιά σε ένα πολύ πιο εύκολο περιβάλλον 5 συμμαθητών να μπορούν να επιβιώσουν. Το τελευταίο το βλέπετε στις κοινές θετικές δραστηριότητες. Πρόσφατα σε ένα σχολείο φτάσανε και με τη βοήθεια της τελικής πολύ θετικό, οι γονείς, τα παιδιά και οι δάσκαλοι ταυτόχρονα, είναι μια αντίστοιχη στην περιοχή της δικιάς σας, που και πολλές τους εκπαιδευτικούς διαμένουν στην περιοχή, να όχι μόνο στολίσουν, να βάψουν, να φτιάξουν, να ομορφύνουν το σχολείο μέσα στα Σαββατοκύριακα. Αυτό έσπασε το κατεστημένο του ότι το σχολείο ήταν κάτι έξω από την καθημερινή ζωή των γονιών. Βάζοντας τους γονείς μέσα και τους δασκάλους δίπλα-δίπλα, σαν συνεργάτες για να βάψουν αυτή την αίθουσα, τους έκανε να νιώσουν ότι όλοι είναι συνυπεύθυνοι. Βλέποντας επίσης τα παιδιά τους γονείς να έρχονται στο σχολείο, αντιλαμβάνονται ότι αυτό δεν είναι κάτι χωριστό από την πραγματικότητα των γονιών. Πολύ πιο εύκολα μετά μιλάνε στη μαμά και λένε «Θυμάται και το ξανθό παιδάκι που είδες, να αυτό είναι που σου είχα πει τότε, όχι» κτλ. Και θα δείτε επίσης ότι σε περιοχές όπου υπάρχουν και άλλες δραστηριότητες στο σχολείο που τα παιδιά συμμετέχουν σε ομάδες, πίνουν τα παιδιά να μην περιθωριοποιούν κανέναν. Γιατί θα υπάρχει μια ομάδα οδογραφικής που αυτοί οι 5-10 θα πάνε, εδώ είναι το ποδόσφαιρο, αυτοί οι άλλοι 5-10 θα πάνε. Αυτή είναι μια κοινή δραστηριότητα του Δήμου, κινητοποιεί τη κοινότητα και έτσι το σχολείο χάνει το ελληνικό χαρακτήρα που έχει ειδικά στο κέντρο της πόλης και γίνεται κομμάτι μιας καθημερινότητας. Τέλος, σε επίπεδο ατομικό, αυτό που με ρωτήσετε, κάθε περιστατικό, πάμε πάλι σε αυτό το σούπερ εκπαιδευτικό που έχει ενεργοποιηθεί, κάθε περιστατικό συζητιέται χωριστά με το τύπη και το θύμα. Και την προηγούμενη εβδομάδα έγινε ο μάρτυρας ενός περιστατικού που η διευθύντρια καλάει λοιπόν τα παιδιά και αρχίζει μπροστά στον ένα να τα λέει στον άλλο, μπροστά στον άλλο να τα λέει στον άλλο. Δηλαδή θέλει ένα σεβασμό και ο Νταΐς θέλει ατομικά να αισθανθεί ότι δεν έχω σκοπό να τον γλωπιάσω, αλλά έχω σκοπό να του δώσω τη δυνατότητα να χαίρεται και μέσα από ένα σεβασμό του άλλου. Η συζήτηση του γονείς του θεωρώ απαραίτητη. Οι περισσότεροι που έχουν τραγικά περιστατικά δεν είναι στην κοινωνία γονέων και εκπαιδευτικών. Παρένθεση. Ναι, πολλοί γονείς δεν θέλουν να μπλέκουν με τα σχολεία. Ναι, πολλοί γονείς δεν παρεμβαίνουν. Έχει και νομικά τη δυνατότητα το σχολείο πλέον να παρέμβει. Πέρα από τα κερδί και τη δυνατότητα να παραμείνει σε ένα παιδί, καλό θα συμμετέχει στο Κοινωνικό Συμβούλιο και τελικά τη περιφέρεια. Μπορεί να δραστηριοποιήσει, να ενημερώσει και να κινητοποιήσει. Και να σας πω το εξής, ότι εν τέλει ο καθηγητής πέρα από την ειδική νομοθεσία, υπάρχει ειδική νομοθεσία που τον υποχρεώνει να αναφέρει περιστατικά παραμέλησης παιδιών ή και πιθανή κακοποίηση στο ηλικιακό περιβάλλον, υποχρέωση σύμφωνα με τον νόμο. Ας πούμε ότι λόγω Ελλάδος δεν εφαρμόζεται αυτό το νόμο. Παρόλα αυτά, είναι τόσο ευαισθητοποιημένες οι υπηρεσίες παιδοψηφιακές και εισαγγελικές, που εάν είσαι δάσκαλος και όντως έχεις αγωνία για ένα παιδί, μπορεί να δράσει. Φυσικά, Ελλάδα είναι. Δεν μπορώ να σας πω εγώ να κινητοποιήσω καθόλου στην καθημερινή αποτέλεσμα. Αλλά αυτή η κινητοποίηση σίγουρα συνήθως φέρνει τους γονείς κοντά. Τέλος, η αλλαγή τμήματος και σχολείου κρατιέται σε αυτό το ατομικό επίπεδο και ναι, μερικές φορές έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Είχα ένα κοριτσάκι κινέζικης καταγωγής, μου ζήτησε να αλλάξει σχολείο. Πήγαινε σε ένα προαστικό σχολείο και μου λέει: θέλω να με πάτε σε ένα σχολείο του κέντρου, γιατρέ. Λέω: γιατί εκεί το επίθετό μου δεν θα τους φαίνεται περίεργο.
Δηλαδή, πόσο έθεσε το παιδί. Γιατί όταν τότε ενδεχομένως στο μεσοφόρο να μην έχουμε ισχυρή κινέζικη μειονότητα στην περιοχή μας. Η αλήθεια είναι ότι πρέπει να τα σκεφτούμε αυτά, εάν δεν μπορούμε να κάνουμε παρέμβαση στο σχολείο. Αν και όλοι βγαίνουν κερδισμένοι όταν η παρέμβαση γίνεται στο εδώ και τώρα. Τέλειωσα και λέω τη δεύτερη ιστορία. Και με αυτή κλείνει η παράστασή μας, η οποία είναι 8 και 20. Ένας κούκος παίρνει την άνοιξη, λοιπόν, εν τέλει. Τελικά αξίζει, μπορούμε, έχει αποτέλεσμα. Ένας άνθρωπος, δηλαδή μπορεί τελικά να κινητοποιήσει τα πράγματα. Και αυτό το λέει ένας κούκος, λοιπόν. Η δεύτερη ιστορία θα μιλήσουμε για τον Νίκο. Είναι μια πολύ όμορφη ιστορία. Είναι ένα παιδί τρίτη δημοτικού. Είναι σε εξέλιξη αυτή η ιστορία, πραγματική ιστορία σε τιμή. Σε μια επαρχιακή πόλη, Κομόπολη, θα λέγαμε, μια επαρχιακή Κομόπολη της Ελλάδας μας. Πάει το παιδάκι αυτό λοιπόν ο Νικολάκης, τρίτη δημοτικού, και από την αρχή της χρονιάς αρνείται να οριοθετηθεί. Δεν κάνει δουλειά στο σκάλα, δεν ακούει το πρόγραμμα του σχολείου, δεν είναι και βγαίνει όπως θέλει στην τάξη. Μέσα σε πολύ λίγες μέρες, αξίζει να φτάσει σήμερα τα παιδιά, ενοχλείται πολύ τα παιδιά, έχουμε ένα σοβαρό σχετικά περιστατικό εκεί με τον διαβήτη. Σειράζει ένα παιδί το οποίο αρχίζει εν τέλει το πληγώνει τον διαβήτη, καμία αντίδραση. Τελικά υπάρχει καταστροφή της πολιτικής περιοχής, με έναν πολύ ωραίο προτζέκτορα να κινδυνεύει, μάλλον και στην πραγματικότητα η αίσθηση να είναι ότι ο Νικολάκης του τρίτου δημοτικού είναι ο γενικός ερβένας, σχεδόν όχι της τάξης, αλλά του σχολείου. Τι σημαίνει? Προέρχεται από μια οικογένεια της περιοχής, είναι ο μικρότερος από 3 αδέρφια, και οι γονείς του μάλλον δεν είναι εκπαιδευτικοί. Στο σχολείο όλοι που ξέρουν, εκτός από την καινούργια δασκάλα, το τρίτη δημοτικού φέτος. Εντάξει. Και στο σχολείο κανένας δεν μιλά. Όταν μάλιστα έτρωγε μια μέρα που κάνει ένα πολύ σοβαρό περιστατικό επικίνδυνο, δηλαδή κάπου ανέτυχε και μπορεί να χτυπήσει κιόλα, του λένε πάνω που κάνει τα χαρτίδια, δεν έχει κάποιο πρόβλημα. Δηλαδή είχε ένα μικρό άσυλο αυτό το παιδάκι. Οι γονείς θα το σημαντικοί, δεν είναι καλά. Κάνει σε περίεργη διαδικασία. Από τα παιδιά του τι πάνε. Όλοι ξέρουν, αλλά κανένας δεν δεν κάνει διευθυντή. Γιατί είναι η σημαντική ζωή αυτή τη κοινότητα. Είναι μια υπεραρχική Κομόπολη. Είναι και οι γονείς εκπαιδευτικοί, και όλοι το σκέφτονται, λέει, να το κάνουν το βήμα, να μην συνέβη στο διευθυντή. Έτσι τελικά κανένας δεν ασχολείται με τον Νίκο, ο οποίος έχει 3 προβλήματα. Ο ίδιος εκπίπτει από την εκπαίδευση. Οι συμμαθητές του δεν λαμβάνουν την εκπαίδευση του Τάρκου, γιατί όλοι τώρα ασχολούμαστε με τον Νίκο. Μάλιστα πολλά από αυτά δεν διαθέτουν να κλαίνουν και μόνο που έρχεται λέει μέσα στην τάξη. Και τρίτον, υπάρχουν σοβαρά ζητήματα βίας ή ρίσκου. Δηλαδή ότι θέλει κάποιος να χτυπήσει πολύ σοβαρά. Ο Κούκος τώρα. Ο Κούκος είναι αυτή η καινούργια δασκάλα, η οποία τυχαίνει να έχει την εμπειρία. Πριν ένα χρόνο βρέθηκε σε ένα συνοριακό χωριό. Και σε αυτό το συνοριακό χωριό είχε ένα μονοθέσιο σχολείο, όπου τα παιδιά ήταν ιδιαίτερα παραμελημένα. Η γυναίκα αυτή, μπορώντας να τα απεξέλθει και να καταλάβει τι επιτέλους θα γίνει στο σχολείο, μπήκε σε μια διαδικασία αποκτίας. Δηλαδή, και δεν είναι μόνο που εγώ, και είναι προς τιμή τους, υπάρχουν αρκετοί εκπαιδευτικοί οι οποίοι προσέρχονται οι ίδιοι τελικά στο σχολείο να δει στο συμβουλίο. Τι θα κάνουμε. Αυτός ο Κούκος λοιπόν είχε κάνει αυτή τη διαδικασία ένα χρόνο πριν και κατάφερε σε αυτή την τάξη του μονοθέσιου σχολείου, του συνοριακού μονοθέσιου σχολείου. Για να το σπάσω τα κατευθυνμένα δεν είναι καμιά δασκαλίτσα, δηλαδή μια κοπέλα του 4 χρονών, είναι μια γυναίκα με 15 χρόνια εμπειρίας. Όπου η μετάβαση την έφερε σε μια επαρχιακή περιοχή, στην οποία υπήρχε θέση σε ένα σχολείο συνοριακό. Με 15 χρόνια στη δασκάλα του πλάτη λοιπόν, που θα μπορούσε το λέω γιατί πολλές φορές οι γονείς λένε, έχει χρόνια αυτό ο δάσκαλος, εάν ήταν νέος θα έκανε περισσότερα. Μετά από 15 χρόνια λοιπόν, στο μονοθέσιο αυτό σχολείο τελείωσε η χρονιά με ένα DVD από το διαιτητήριο, το οποίο μέσα σε όλη την χρονιά το φτιάξαν τα παιδιά του μονοθέσιου του σχολείου, το μοιράσαν στους γονείς τους και φαντάζομαι ότι θυμούνται και πολλά χρόνια. Πάτε λοιπόν ένα αρχικό στόχο από αυτή την κατάσταση στη φετινή, σε αυτή την τάξη, και νιώθει μια λογομοναξία, γιατί νιώθει αποκομμένη και από τους υπόλοιπους εκπαιδευτικούς που δεν θέλουν να ονοματίσουν τα προβλήματα. Φυσικά, αντίστοιχα στις άλλες τάξεις με τέτοια προβλήματα δεν ονοματίζονται. Και κινητοποιείται και στην πρώτη φάση καλεί τους γονείς να τους ενημερώσει. Που
Η πρώτη φάση έχει με πολύ